Είμαστε στο στούντιο του AD News και έχω τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε σήμερα τον υποψήφιο Περιφερειακό Σύμβουλο, τον κύριο Ιωάννη Καραπανάγο. Κύριε Καραπανάγο, καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που δεχτήκατε και είσαστε σήμερα κοντά μας. Και θα ήθελα, πρωτού ξεκινήσουμε αυτή την κουβέντα, να κάνουμε μία πρώτη ανασκόπηση για το ποιος είναι ο κύριος Καραπανάγος που τον βλέπουμε σε αυτές τις περιφερειακές εκλογές και όχι στις δημοτικές, στο πλευρό του κυρίου Πτωχού. Κύριε Σοφέ, εγώ σας ευχαριστώ πολύ που με προσκαλέσατε σε αυτό το ζεστό και φιλόξενο στούντιο του AD News να καλημερίσω εσάς και το εκλεκτό σας κοινό και φυσικά είμαι στη διάθεσή σας μετά την ανασκόπηση για μια σύντομη φυσικά συζήτηση, μια ανασκόπηση αυτού του σύντομου βιογραφικού που έχετε στα χέρια σας, διότι ο κάθε ένας από εμάς, η κάθε προσωπικότητα έχει δώσει το στίγμα της όλα αυτά τα χρόνια πάνω στη γη, όλα αυτά τα χρόνια ζωής, έχει δώσει το στίγμα της σε όλους τους τομείς της ζωής. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγα λόγια για τον κύριο Καραπανάγο. Λοιπόν, ο κύριος Καραπανάγος γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Περαχώρα Κορινθίας και μένει εκεί, είναι ένας μόνιμος κάτοικος. Οι γονείς του κατάγονταν από την Αρκαδία, είναι πτυχιούχος της Σχολής Αξιωματικών της Ελληνικής Αστυνομίας και αποστρατεύτηκε με το βαθμό του υποστρατήγου της Παιδαγωγικής Ακαδημίας Ρόδου και του Τμήματος Πολιτικών Επιστημών του Παντίου Πανεπιστημίου. Είναι γνώστης θεμάτων κοινωνιολογίας, ψυχολογίας, management, marketing, διαχείρισης κρίσεων και δημοσιογραφίας. Επίσης είναι ενεργό μέλος διαφόρων φορέων και συλλόγων, ιδρυτικό και επιστημονικό μέλος του Ινστιτούτου Αντιναρκωτικής Δράσης, μέλος της Συμβουλευτικής Επιτροπής της Αθλητικής Ένωσης Αστυνομικών Ελλάδος και επικεφαλής της Δημοτικής Παράταξης Αλλάζουμε Μαζί, Δημοτικό Σύμβουλο στο Δήμο Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων. Αυτός λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είναι ο Ιωάννης Καραπανάγος που έχει αφήσει το στίγμα του, καταλυτική η παρέμβασή του στα γίγνεσθε του Δήμου Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων. Κύριε Σοφέ, σας ευχαριστώ για τον χρόνο της ανάγνωσης και θα ήθελα να μου επιτρέψετε σαν παρένθεση ένα μικρό σχόλιο. Βέβαιως. Να δικαιολογήσω αυτά τα οποία είπατε, αν μπορώ να τα δικαιολογήσω ή για πρώτη φορά να τα εξηγήσω δημόσια. Βεβαίως. Επιλογή μου ήταν να ακολουθήσω το δρόμο της αστυνομίας. Σε κάποια στιγμή, όταν ήμουν δόκιμος στη Σχολή Αξιωματικών, παρακολούθησα μία διάλεξη του τότε Διευθυντού Μετεκπαίδευση της Μαραζλίου Παιδαγωγικής Ακαδημίας. Ο οποίος τι είπε στο κοινό του, που δεν ήταν κοινό μόνο αστυνομικό, ήταν γενικά κοινό. Ότι δώστε μου ένα δάσκαλο και ένα χωροφύλακα να φτιάξω την κοινωνία. Αυτό με έβαλε σε προβληματισμό. Και είπα ότι πέρα το ότι ο πατέρας μου ήταν δάσκαλος στην Περαχώρα, πέρα το ότι οι θείοι μου, τα αδέρφια της μητέρας μου ήταν δάσκαλοι, προέρχομαι από εκπαιδευτικό περιβάλλον, εντούτοις ακούγοντας αυτό ήταν ένα ερέθισμα, πολύ σημαντικό ερέθισμα, να αποκτήσω γνώσεις και της Παιδαγωγικής Ακαδημίας. Μάλιστα. Πήρα το πτυχίο, φυσικά ήρθε ο διορισμός μου, δεν τον αποδέχτηκα, παρέμεινα στην αστυνομία και στη συνέχεια, στη διαδρομή μου, την επαγγελματική μου διαδρομή, διαπίστωσα ότι εκτός από παιδεία, που είναι το σημαντικό για κάθε πολίτη, εκτός το ότι ο αστυνομικός είναι πλάστης αλλά και πλάσμα της κοινωνίας, είδα ότι όλα είναι πολιτική με την ευρύτερη έννοια. Και έτσι λοιπόν αποφάσισα να σπουδάσω για τις πολιτικές επιστήμες και πραγματικά σε όλη αυτή τη διαδρομή της ζωής μου ήταν βασικά εργαλεία προσφοράς στο συνάνθρωπο και στο κοινωνικό σύνολο. Πάρα πολύ ωραία. Σας παρακολουθούσα τα τελευταία 4 χρόνια με την παρουσία σας, τόσο τη δική σας όσο και όλου του συνδυασμού, μέσα στα Δημοτικά Συμβούλια και όπως είπα και πριν από λίγο, ήταν καταλυτική η παρουσία σας, αλλά και οι παρεμβάσεις σας, και το τονίζω το παρεμβάσεις σας, σε πολλά φλέγοντα ζητήματα που συνεχίζουν να απασχολούν το Δήμο. Εν τούτης όμως, βλέπουμε τον Ιωάννη Καραπανάγο στις φετινές δημοτικές εκλογές να είναι απόν, αλλά να είναι παρόν δίπλα σε ένα νέο
άξιο άνθρωπο, υποψήφιο περιφερειάρχη, τον κύριο Πτωχό. Πράγματι, κύριε Σοφέ, αυτή είναι η διαπίστωση, είναι και η πραγματικότητα. Θα πω ότι, και θα το τονίσω, και αν δεν έχετε αντίρρηση μετά τις εκλογές που θα έχετε η ηρεμία και αυτό το προεκλογικό κλίμα θα έχει στην κυριολεξία πέσει, έτσι. Θα έχει καταλαγιάσει, θα έχει αποκλιμακωθεί. Σωστά. Θα πούμε περισσότερα, έτσι, για τα δημοτικά δρόμια. Βεβαίως και θα το κάνουμε αυτό. Τώρα προς το παρόν θέλω να πω ότι για αυτά τα 4 χρόνια, και σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια, γιατί παρακολουθείτε και έχετε και εσείς την ποιότητα και τις σκέψεις και τα φίλτρα, τα ποιοτικά φίλτρα, να κρίνετε το πολιτικό γίγνεσθε του Δήμου μας. Αυτά τα 4 χρόνια βασική αποστολή μου ήταν από την προεκλογική περίοδο, που το τόνιζα αλλά δεν το ήξεραν οι δημότες, ότι θα είμαι κοντά στον δημότη, κοντά στον πολίτη και μετά τις εκλογές. Γιατί τι έχουμε παρατηρήσει και το παρατηρώ και τώρα, ότι προεκλογικά είμαστε όλοι κοντά στους πολίτες. Λαϊκές αγορές, στους δρόμους, στα καφενεία, περιοδίες. Αφού γραζόμαστε τα προβλήματα. Αφού γραζόμαστε, τα ακούμε με προσοχή, έτσι. Και μετά εξαφανιζόμαστε. Έτσι. Θα μιλήσω για τον εαυτό μου. Αυτά τα 4 χρόνια ήμουν κοντά, ανταποκρίθηκα σε κάθε τηλεφώνημα, σε κάθε πρόσκληση, σε κάθε πρόβλημα, με αποτέλεσμα που εσείς γνωρίζετε, γιατί προβάλλατε αυτά τα δημοτικά συμβούλια, τα καλά του Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά και τα γεγονότα τα οποία μπορούν να χαρακτηρίζουν αρνητικά για την ποιότητα ενός Δημοτικού Συμβουλίου, που πρέπει να ξεχωρίζει και να διακρίνεται για τον πολιτικό πολιτισμό. Αυτά εσείς τα επισημάνατε και τα προβάλλατε. Με απόλυτα ήσυχη την συνείδησή μου και κοιτώντας τους κατοίκους του Δήμου μας στα μάτια, μπορώ να περπατήσω σε ολόκληρο το Δήμο και να μην σκύψω το κεφάλι ή να αποφύγω κάποιον τον πολίτη. Γιατί ήμουν συνεχώς κοντά του. Έτσι λοιπόν, με δεδομένα που επίσης εφόσον θα επαναλαμβάνω, εσείς το αποδέχεστε, γιατί η πρόσκληση θα είναι δική σας. Βεβαίως και το αποδέχομαι και γίνεται από τώρα η πρόσκληση. Που θα γίνει ένας απολογισμός με κάποια πολιτικά δεδομένα και φυσικά με την προσωπικότητα του κυρίου Πτωχού, που μου ζήτησε να συναντηθούμε, μου πρότεινε, συναντηθήκαμε στην Κόρινθο, μου εξήγησε το όραμά του για την Πελοπόννησο. Είναι ένας νέος άνθρωπος, με έπεισε, χρησιμοποιώ πολύ προσεκτικά αυτό το ρήμα, με έπεισε ότι είναι μια προσωπικότητα που μπορεί το όραμά του και τους 7 άξονες που έχει ανακοινώσει να τους κάνει πράξη. Και αφού συζήτησα με τους συνεργάτες, και λέω συνεργάτες, τα στελέχη της παράταξης που δημιουργήσαμε μαζί, αλλάζουμε μαζί, που αυτά τα χρόνια στάθηκαν στο πλευρό μου και δίπλα μου, αλλά μέχρι και την τελευταία στιγμή, γιατί κάποια από τα ιδρυτικά μέλη είτε έγιναν ανενεργά, είτε αντιλαμβάνεστε ότι διαφοροποιήθηκαν για τους δικούς τους λόγους στην πορεία. Αυτά όμως που ανταποκρίθηκαν και ειδικά το τελευταίο τρίμηνο στα τελευταίες μου προσκλήσεις για συνεδρώσεις κλπ. Συζήτησα μαζί τους, αυτά που ήταν παρόντα μέλη μέχρι την τελευταία στιγμή, και ομόφωνα αποφασίσαμε να είμαι υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος, λαμβάνοντας υπόψη τη βασική μου εισήγηση ότι διαπίστωσα μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο τον καθοριστικό ρόλο που διαδραματίζει η περιφέρεια στη λήψη αποφάσεων, και θα ήθελα το έργο που επιτέλεσα σε τοπικό επίπεδο, δηλαδή στο Δήμο μας, να το συνεχίσω και να προσφέρω και σε περιφερειακό επίπεδο για την γονηθεία μας. Και πάντα, και έχω το σύνθημα και θα μου επιτρέψετε να το πω, και να το πω δυνατά, και επειδή είναι πηγαίο, μπροστά με τον πολίτη μπροστά, ο Δήμος μας, η γονηθεία μας, η Πελοπόννησος μπροστά. Κύριε Καραπανάγο, έχετε την ευκαιρία του λόγου. Αυτό είναι χρόνια διαπιστωμένο, δεν είναι κάτι το οποίο το ακούμε τώρα ή το ακούνε τώρα οι άνθρωποι που μας παρακολουθούν. Έχετε την ευκαιρία του λόγου, είναι ένα από τα βασικά σας όπλα, όσοι παρακολουθούσαμε και τα Δημοτικά Συμβούλια. Πράγματι, κάνω μια ανασκόπηση στα όσα είπατε. Πράγματι, ήσασταν κοντά στους συμπολίτες, ήσασταν κοντά στα προβλήματα των ανθρώπων. Όσες φορές χρειαστήκαμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας, να σας πάρουμε ένα τηλέφωνο, πάντα ήσασταν εκεί, το σηκώνατε και πάντα ακούγατε αυτά που είχαμε να σας πούμε και να σας προτείνουμε ή να σας παρατηρήσουμε.
είτε ήσασταν δημοτική αρχή που δεν ήσασταν, αλλά σαν δημοτικό σύμβουλος πάντα ακούγατε και πάντα φέρνατε εκεί που έπρεπε τα προβλήματα των δημοτών, και νομίζω, θέλω να καταλήξω, ότι ίσως αυτό ήταν το έναυσμα για να προχωρήσετε ένα βήμα παραπάνω, και ίσως και για αυτό, βάζω ίσως, γι' αυτό ο κύριος Πτωχός να επέλεξε τον Γιάννη τον Καραπανάγο να βρίσκεται στο πλευρό του. Γιατί η Κορινθία, θα το ξαναπώ για άλλη μια φορά, έχει ανάγκη από ανθρώπους με μόρφωση, με κοινωνική μόρφωση, και χρειάζονται για να μπορέσουν να οδηγήσουν τον τόπο αυτό μπροστά και να αφήσουν στην άκρη τα προβλήματα που τους ταλανίζουν εδώ και πολλά χρόνια. Θέλετε να πούμε δύο πράγματα για τα προβλήματα που υπάρχουν στην περιοχή και θέλετε να περιμένουμε να ανακοινώσει ο κύριος Πτωχός το τι σκέφτεται να κάνει για αυτά? Θα μας πείτε εσείς. Ναι. Κύριε Σοφέκη, πάλι θα μου επιτρέψετε να πω ότι πράγματι επικοινωνούσατε μαζί μας σαν δημοσιογραφικό μέσο, αλλά και σαν σύμμοσοφός, γιατί είστε κι εσείς. Είστε κι εσείς πλάστης και πλάσμα, επηρεάζετε την κοινή γνώμη με τα γραφόμενά σας, με τις εκπομπές σας, και τονίζω, δεν θα ξεχάσω, γιατί το έχω επισημάνει πολλές φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο, και τη συμβολή σας όταν υπήρχε η αναστάτωση του κόσμου για τις ανεμογεννήτριες, που από τον κύριο Ταγαρά αποσπάσατε τη διαβεβαίωση τότε, τον Υφυπουργό, που είναι και τώρα πάλι βέβαια Υφυπουργός, πριν από περίπου 1,5 χρόνο στον Ιστιμό, ότι δεν πρόκειται να εγκατασταθούν ανεμογεννήτριες στα γεράνια. Και το είχατε προβάλει και εγώ το είχα μεταφέρει πολλές φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο για να καθησυχάσουμε ότι οι ανεμογεννήτριες, ναι μεν κατατίθενται αιτήσεις από τους ενδιαφερόμενους, αλλά άλλο να καταθέτω αιτήσεις στην αρμόδια αρχή τη ΡΑΕ και άλλο να δίνω άδειες. Υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Έτσι λοιπόν και εσείς δώσατε το δικό σας αγώνα και εγώ θα λέω το ποσοστό. Και όχι μόνο αυτό, και σε άλλα ζητήματα επικοινωνούσατε να τα προβάλλουμε, να τα εκθέσουμε, έτσι, τις διακοπές του νερού, την έλλειψη ίδρυυσης σε κάποιους συνοικισμούς, τα θέματα πυρασφάλειας των Αγίων Θοδωρών, και εσείς, έτσι, γιατί δεν είμαστε παντογνώστες όπως αντιλαμβάνεστε, αν δεν έχουμε και τους ανθρώπους που πραγματικά ενδιαφέρονται για τον τόπο τους να μας θίξουν τα προβλήματα και εμείς να τα προβάλλουμε και να τα καταθέσουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, αυτό είναι πολύ σημαντικό, η συνεργασία με τον πολίτη, το είπα προηγουμένως, με τον πολίτη μπροστά. Άρα λοιπόν, αυτό που συμπεραίνουμε αυτή τη στιγμή, κύριε Καραπανάγο, είναι η σημαντική κοινωνική σας προσφορά και σαν επικεφαλής μιας παράταξης, αλλά και σαν άνθρωπος. Γιατί και σαν πρόεδρος που είμαι εγώ του Ερυθρού Σταυρού, οφείλω να πω και να ομολογήσω ότι όποτε σας χρειαστήκαμε και όποτε σας ζητήσαμε να είστε κοντά μας, ήσασταν κοντά μας. Τώρα θα μου κάνετε, ξέρω θα σας στεναχωρήσω, αλλά θέλω να ανοίξω μια παρένθεση. Θέλω να μου πείτε δύο λόγια για έναν άνθρωπο που αγαπούσαμε, τον Δημήτρη Βασιλείου. Τον αείμνηστο Δημήτρη πλέον Βασιλείου. Όταν αναφέρετε το όνομά του, είδατε με το χαμόγελο, αν και δεν είναι κοντά μας, γιατί πραγματικά η συνεργασία μου από το 2013, από τότε που παρουσίασε το βιβλίο του στο Αλεξάνδριο Συνεδριακό Κέντρο, ένα βιβλίο που είναι μετάφραση της Power, για μια σχέση καρδιάς στο βιβλίο, το ιδέων της ανασκαφές, από τότε αυτά τα 10 ολόκληρα χρόνια είμαστε συνοδοιπόροι. Συνοδοιπόροι κοινωνικά, συνοδοιπόροι φιλικά, συνοδοιπόροι στον Αθλητικό Μήλο Περαχώρας, που για 2 χρόνια είμαστε στο Διοικητικό Συμβούλιο και τον παραλάβαμε όταν ήταν έτοιμα τα μέλη του προηγούμενου Δημοτικού Συμβουλίου να καταθέσουν τα κλειδιά, όπως λέμε χαρακτηριστικά, του συλλόγου στο Πρωτοδικείο, και έκανε ό,τι μπορούσε, φυσικά με τον τρόπο, γιατί είχε και έναν ξεχωριστό τρόπο. Ο αείμνηστος Δημήτρης ήταν μια ιδιαίτερη προσωπικότητα, με ιδιαίτερο χιούμορ. Με ιδιαίτερο χιούμορ, όπως τον έχω χαρακτηρίσει και έγραψα, ένας γίγαντας της επιστήμης. Κλείνω το γόνι στην επιστημοσύνη του και στις γνωριμίες με τους μεγαλύτερους γιατρούς όλου του κόσμου. Και σερ, με το και τον τίτλο του Μίστερ, ακριβώς, που είχε αποκτήσει στην Αγγλία. Γιατί ξεκίνησε ναι, μεν το αγροτικό του ήταν στην Ευρυτανία, μετά ήταν στην Νότια Αφρική, μετά Αγγλία, και όλη αυτή την αναγνωρισιμότητα,
τους ασθενείς, τους χιλιάδες ασθενείς στον κατάλογο του στην Αθήνα, που τον ήξεραν και οι πέτρες στην Αθήνα. Πολλές φορές έλεγα από την παραχώρα και μου λέγανε με την πατρίδα του γιατρού του Δημήτρου του Βασιλείου, γιατί έχω υπηρετήσει και πολλά χρόνια στην Αθήνα, και αυτό πάντα είναι τιμή και καμάρι για μας. Φυσικά υπήρχαν και οι στιγμές που είχαμε διαφορετικές απόψεις και τις περνούσαμε είτε στον αθλητικό με παραχώραση, είτε στην καθημερινότητα, είτε στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά και αυτή είναι η ομορφιά της δημοκρατίας και της πολυφωνίας και του πλουραλισμού. Κλείνουμε αυτή την παρένθεση, τη σύντομη παρένθεση για τον αείμνηστο, και πάμε τώρα να μας πείτε, κύριε Καραπανάγο, γιατί ο κόσμος να ψηφίσει το πτωχό και όχι κάποιον άλλο. Δεν τίθεται τώρα ζήτημα να βάλουμε άλλα ονόματα. Γιατί τον κύριο Πτωχό, γιατί τον κύριο Καραπανάγο. Ναι. Πείτε εδώ στον κόσμο που σας παρακολουθεί, γιατί. Θα ξεκινήσω από το γιατί τον κύριο Καραπανάγο. Γιατί τον κύριο Καραπανάγο πιστεύω, γιατί αυτό ήταν και μισό λεπτό εκεί. Προτού να μας πείτε, να κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό και επιστρέφουμε. Βεβαίως. Ένα σύντομο διαφημιστικό και πάλι κοντά σας. Επιστρέψαμε και πάλι κοντά σας και πάμε να ακούσουμε μάλλον τον κύριο Γιάννη Καραπανάγο σε αυτή την πρώτη του συνέντευξη ως Περιφερειακός Σύμβουλος για τα άμεσα υλοποιήσιμα σχέδιά του στην περίπτωση που είναι αύριο, την επόμενη ημέρα των εκλογών δηλαδή, να είναι Περιφερειακός Σύμβουλος. Το γιατί θα πρέπει να με προτιμήσει το εκλογικό σώμα. Βέβαια. Δηλαδή γιατί αυτό, να σας προτιμήσει, το εκλογικό σώμα, κύριε Σοφέ. Και μάλιστα θα μεταφέρω και χιουμοριστικά, να μου επιτρέψετε, χωρίς να υποτιμώ τη σοβαρότητα της εκπομπής, ότι πριν από λίγες μέρες με έναν εκλεκτό σας συνάδελφο, δημοσιογράφο, που συνεργάζεστε κιόλας, είχαμε μία συζήτηση και έλεγα ότι την επόμενη μέρα είναι του Σταυρού. Δηλαδή 14 Σεπτεμβρίου είναι η Παγκόσμια ημέρα ύψωσης του Τιμίου Σταυρού. Ημέρα Πέμπτη. Άρχισε λοιπόν να μου λέει, όχι, δεν είναι αύριο του Σταυρού. Κατάλαβα πίσω ο δημοσιογραφός, δεν το λέμε. Ναι, δεν είναι αύριο του Σταυρού. Λέει, δεν είναι, πότε είναι, 8 Οκτωβρίου. Τι λες, του λέω, μα είναι αύριο. Όχι 8 Οκτωβρίου. Και μου το λέει χαμογελαστά και με χαμηλό τόνο. Κατάλαβα τι εννοούσε, ότι 8 Οκτωβρίου στις δημοτικές εκλογές είναι και στις περιφερειακές είναι η γιορτή του Σταυρού για τους υποψήφιους. Για τους υποψηφίους, η γιορτή του Σταυρού. Η γιορτή του Σταυρού, ναι, για τους υποψηφίους. Όμως ήταν χθες, χρόνια πολλά και βοήθεια και χρόνια πολλά στους εορτάζοντες και να έχουμε την ευλογία και την προστασία του Τιμίου Σταυρού. Γιατί χωρίς τον Θεό, χωρίς το θέλημά του, χωρίς την ευλογία του και την προστασία του δεν κάνουμε τίποτα. Και υγεία φυσικά. Λοιπόν, γιατί το Γιάννη τον Καραπανάγο. Γιατί το Γιάννη τον Καραπανάγο. Το Γιάννη τον Καραπανάγο, το γιατί δεν θα το πω εγώ. Θα το πει το εκλογικό σώμα. Εγώ όμως τι θα προτείνω. Τα κριτήριά τους να είναι αξιοκρατικά. Να εξετάσουν εάν ο Γιάννης ο Καραπανάγος αυτή τη τετραετία έχει προσφέρει στο Δήμο, εάν ήταν δίπλα στον πολίτη, αν λειτουργήσε ανιδιοτελώς για το κοινό όφελος και όχι για ατομικό όφελος, εάν μπορεί να συνεχίσει να προσφέρει από ένα άλλο μετερίζει, το μετερίζει που είναι πλέον η περιφέρεια κέντρο αποφάσεων και φυσικά από εκεί έχουμε και την δυνατότητα να προωθήσουμε έργα, γιατί έχει ανάγκη από υποδομές ο Δήμος μας, αλλά και η Κορινθία. Μέσα από αυτό το κέντρο αποφάσεων που έχει ιδιαίτερη θεσμική βαρύτητα και λέγεται Περιφέρεια Πελοποννήσου, να συνεχίσουμε και να προβάλλουμε για όλο το Δήμο μας. Γιατί δεν υπάρχουν διαχωριστικές γραμμές, ούτε πολίτες πρώτης κατηγορίας στο Δήμο ή πολίτες β' κατηγορίας. Είμαστε και ο Δήμος μας και η Κορινθία ένας επίγειος παράδεισος που πρέπει να τον αξιοποιήσουμε με γνώμονα τους 7 άξονες του συνδυασμού της παράταξης, η Πελοπόννησος μπροστά, με επικεφαλή στον Δημήτρη Πτωχό. Μάλιστα. Θα κάνω μια παρένθεση να πω κάτι στον κόσμο. Προχθές ήμουνα στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Ιόνια TV, το οποίο με φιλοξενεί πολύ σε τακτά και πυκνά χρονικά διαστήματα, συνεργαζόμαστε και με ρωτούσαν οι άνθρωποι σε ζωντανή σύνδεση τι γίνεται με την κακοκαιρία και αν έχει πληγεί ο Δήμος του Τρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων. Αυτό λοιπόν που τους είπα, και είναι αλήθεια, και είναι προς τιμή του κυρίου Νίκα, του Περιφερειάρχη μας,
ότι τα ρέματα της περιοχής, τόσο του Λουτρακίου όσο και των Αγίων Θεοδόρων, είχαν καθαριστεί και για τον λόγο αυτό δεν είχαμε τα προβλήματα όπως είχαν προκύψει από την υπόθεση του Ζορμπά και του Γυριώνη. Αυτή τη φορά λοιπόν δεν είχαμε προβλήματα. Γιατί είχαν καθαριστεί τα ρέματα, κυρίες και κύριοι, από την Περιφερειακή Αρχή του κυρίου Νίκα. Και τώρα έρχεται ο κύριος Πτωχός με τους νέους αλλά και τους παλιούς που ήταν μαζί με τον κύριο Νίκα, έρχεται να συνεχίσει το έργο του. Δίπλα μας έχουμε έναν άνθρωπο, έναν περιφερειακό σύμβουλο που γνωρίζει πολύ καλά τα προβλήματα του Δήμου Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων, ένα άνθρωπο με μεγάλη μόρφωση και πιστεύω ότι θα μπορέσει να συμβάλλει θετικά, εάν τον προτιμήσουν οι συνδημότες της περιοχής, της Κορινθίας, να συμβάλλει θετικά ακόμη περισσότερο στην εξέλιξη και στην επίλυση πολλών προβλημάτων που ταλανίζουν το Δήμο. Κύριε Σοφέα, σας ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Ξέρω ότι το αισθάνεστε και εγώ σας ευχαριστώ από καρδιάς το ότι λέτε για μένα. Θα συνεχίσω από τη λέξη ότι εμείς ως συνδυασμός, ως παράταξη Πελοπόννησου μπροστά, θέλουμε να συνεχίσουμε το έργο του κύριου. Να το συνεχίσουμε. Μάλιστα. Δεν ακυρώνεται και δεν ανατρέπεται. Απλούστατα, ένας νέος άνθρωπος όπως είναι ο κύριος Πτωχός, σε ηλικία 47 ετών, με όλες αυτές τις εμπειρίες, με όλες αυτές τις τεχνοκρατικές αντιλήψεις, με ένα σχέδιο που διαρθρώνεται σε 7 άξονες, εμείς θέλουμε να, γι' αυτό είναι και το σύνθημα η Πελοπόννησος μπροστά, να συνεχίσουμε να πηγαίνει η Πελοπόννησος μπροστά, φυσικά με την καθοδήγηση του αυριανού Περιφερειάρχη, όπως λέγω, του αυριανού, όχι υποψηφίου, του αυριανού Περιφερειάρχη Δημήτρη Πτωχού, γιατί από τις περιοδίες, επίσης θα χρησιμοποιήσω την λέξη που με εκφράζει, έχω πιστεί ότι υπάρχει αυθόρμητη ανταπόκριση στο πρόσωπο του κυρίου Πτωχού, αφενός μεν για τις ικανότητές του, αφετέρου γιατί στις συζητήσεις με τον κόσμο, με τους πολίτες, προχθές είμαστε στην ορεινή Κορινθία, στην περιοχή αυτή, στην ορεινή στην Φαλία, και συζήτησε και με φορείς, όχι μόνο με τους πολίτες, τα προβλήματα, με πολύ προσοχή άκουσε, προσεκτικά μετέφερε, ακούμε κι εμείς και ακούμε πλέον σε τοπικό επίπεδο, γιατί γνωρίζουμε τα βασικά προβλήματα της Κορινθίας, δεν γνωρίζουμε ότι θέλει μια επαναφορά στο προσκήνιο, είτε με θέματα κλιματικής αλλαγής, δηλαδή όπως η προστασία του περιβάλλοντος, υποδομές. Τα γνωρίζουμε όλα τα προβλήματα όταν ζούμε και πρέπει να ενδιαφερόμαστε για την κοινωνία και τον τόπο που ζούμε. Και αφού μεγαλώσαμε σε αυτόν τον τόπο, και είναι και σημαντικό, επιλέξαμε, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που επιλέγουν έναν τόπο. Και ίσως είναι πιο σημαντικό να επιλέξεις έναν τόπο από το να γεννηθείς, γιατί δεν μπορεί να κάνεις αλλιώς. Μπορεί να φύγεις βέβαια, αλλά κάποιοι επιλέγουν τον τόπο μας και τον ομό μας για να μείνουν. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση διαπίστωσα ότι ο κύριος Πτωχός θέλει να κάνει όχι μόνο την Πελοπόννησο πρωταγωνίστρια, όχι μόνο να είναι στο κέντρο των αποφάσεων, όχι μόνο να αναμορφώσει σε όλους τους τομείς την Πελοπόννησο, αλλά και τον νομό Κορινθίας, όπως και τους άλλους νομούς της Πελοποννήσου. Και φυσικά για να το κάνεις αυτό, κύριε Πτωχέ, πρέπει να έχεις συνεργάτες. Και οι συνεργάτες είναι ένα μείγμα του παλιού εντός εισαγωγικών, αλλά και του νέου. Ανθρώπων που έχουν την εμπειρία, δεν ακυρώνεται καμία εμπειρία, όποια και αν είναι, ακυρώνεται μόνο από το εκλογικό σώμα, με την ψήφο ή μη, αλλά και νέων ανθρώπων που έχουν καταθέσει τα διαπιστευτήριά τους, εγώ τα έχω καταθέσει στο Δήμο μας, σε όλα τα επίπεδα, και θα κρίνει και ο κορινθιακός λαός και οι Κορίνθιοι πολίτες αν υπάρχει η δυνατότητα, εάν ο άνθρωπος αυτός είναι σε θέση να συνεχίσει τη συνεισφορά του στο κοινωνικό σύνολο μέσα από το Περιφερειακό Σύμβουλο. Κύριε Καραπανάγο, ευχόμαστε καλή επιτυχία σε εσάς και στο συνδυασμό σας και ελπίζουμε η αυριανή μέρα που θα ξημερώσει για την Πελοπόννησο να είναι ακόμα καλύτερη, με τα λιγότερα προβλήματα για όλους τους συνανθρώπους μας. Κυρίες και κύριοι, ο Ιωάννης Καραπανάγος, υποψήφιος Περιφερειακός Σύμβουλος
για τις 8 Οκτωβρίου. Και όπως είπε και πολύ σωστά κάποιος συνάδελφος, είναι η ημέρα του Σταυρού. Εγώ δεν θα πω η γιορτή του Σταυρού, είναι η μέρα του Σταυρού. Ναι. Κύριε Σοφέ, για μία ακόμη φορά θα μου επιτρέψετε να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Ελπίζω να ικανοποίησα όσο αφορά το στίγμα μου, το κοινό σας, εσάς τον ίδιο, γιατί είναι και αυτό βασικό, γιατί διαμορφώνετε, και να πω κλείνοντας ότι οι πολίτες πρέπει να επιλέγουν με αξιοκρατικά κριτήρια. Καλές είναι οι υποχρεώσεις που έχουμε στον ΑΒΓ, καλό είναι ότι μας έκανε κάποιος κάτι, ένα ρουσφέτη κλπ. Αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι αυτές οι υποχρεώσεις και αυτά τα ρουσφέτια δεν είναι δικαίωμα. Είναι υποχρέωση του κρατικού μηχανισμού να στέκεται ισότιμα στο πλευρό του κάθε πολίτη για ό,τι πρόβλημα τον απασχολεί. Για ό,τι πρόβλημα τον απασχολεί. Πρέπει να είναι κοντά. Και όχι να κάνω ρουσφέτη για να διευκολύνω, να εξυπηρετήσω για λόγους ψηφοθυρικούς και να πάρω τηλέφωνο την επόμενη τετραετία και να πω «Α, ξέρεις, εξυπηρέτησα». Όχι. Δικαίωμα έχουν όλοι οι πολίτες, όχι μόνο σύμφωνα με το Σύνταγμα. Εμείς θέλουμε και θέλω ο πολίτης να είναι μπροστά σε κάθε βήμα και για τον Δήμο μας και για την Κορινθία αλλά και για την Πελοπόννησο. Ο Δημήτρης Πτωχός θεωρώ ότι είναι ένας σημεοφόρος με παραστάτες στους υπόλοιπους υποψηφίους περιφερειακούς συμβούλους σε όλη την Πελοπόννησο, που μπορεί αυτό το άρμα να το οδηγήσει σωστά προς τη σωστή κατεύθυνση για να γίνει, επαναλαμβάνω, το όραμά μας, αλλά και το σχέδιό του πραγματικότητα και πράξη. Αυτά ήθελα να πω. 8 Οκτωβρίου, η μέρα του Σταυρού, όπως λέτε εσείς, θα γνωρίζουμε τα αποτελέσματα με απόλυτο σεβασμό στο εκλογικό σώμα. Ελπίζω και εύχομαι τα κριτήρια πλέον να είναι αξιοκρατικά. Το εκλογικό σώμα θα κρίνει, εμπιστεύομαι το εκλογικό σώμα ότι έχει κρίση και μνήμη και το αποτέλεσμα θα φανεί στις 8 Οκτωβρίου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας.